Αυτή τη φορά μου το έπαιζε καπετάν Μανώλης. Θα ερχόταν μια θαλαμιγό, ένα γιότ, κάτι θα ερχόταν με 25 δικηγόρους αυτή τη φορά, είπε σε μένα. Με απίστευτο θράσος και εμπειρία χρόνων στην παρανομία, ο δράστης της υπόθεσης απάτης που εξιχνιάστηκε από άνδρες του αστυνομικού τμήματος Κισάμου, προσέγγιζε τα θύματά του πουλώντας τους ένα παραμύθι που ήλπιζε να πιστέψουν. Προσποιούμενος τον καπετάνιο Θαλαμίγου, που στην προκειμένη περίπτωση θα έδαινε στο λιμάνι της Κισάμου, οργάνωνε πλούσιο πάροχα γεύματα. Στην αρχή μου είπε ότι θέλει μία τιμή με όλα μέσα, από ορεκτικό μέχρι γλυκό μέχρι τα πάντα. Στην πορεία της εξέλιξης, όταν μιλούσαμε, γιατί μιλήσαμε αρκετές φορές, μου είπε ότι τελικά δεν θέλει να έχει ποτά μέσα, γιατί, και μου ζήτησε και συγγνώμη γιατί δεν μου το διευκρίνησε αυτό, γιατί αυτοί οι δικηγόροι, όπως και οι παγιοί γιατροί πριν 3 χρόνια, πίναν ένα εκλεκτό κρασί μόνο από τη Γαλλία. Το γαλλικό κρασί ήταν το δόλωμα, καθώς ο υποτιθέμενος καπετάνιος και διοργανωτής των γευμάτων ζητούσε από τους ιδιοκτήτες των εστιατορίων που προσέγγιζε να του καταβάλουν τα χρήματα για να τους το αποστείλει και να το συμπεριλάβουν στο τραπέζι, σύμφωνα με τις απαιτήσεις των εκλεκτών επισκεπτών. Συνέχισα την κουβέντα μου κανονικά. Τα λέγαμε, ήθελα να δω πού θα πάει όλο αυτό το πράγμα. Είχαν ενημερωθεί και οι αρχές κτλ. Οπότε μου ζήτησε να κάνω μια καταβολή χρημάτων, ώστε να πάρουμε κάτι κρασιά, να μου τα φέρει για τις 4 ή 5 του μήνα για να περάσουν πέρα οι πελάτες του. Ο καπετάν Μανώλης, όπως συστηνόταν ο δράστης, είχε επιχειρήσει και στο παρελθόν να εξαπατήσει τον συγκεκριμένο επιχειρηματία που διατηρεί παραδοσιακή ταβέρνα στο Κολένι Κισάμου. Τότε μου είχε πει ότι θα έρθει ένα συνέδριο γιατρών εδώ στα Χανιά, 25 περίπου άτομα, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, ήταν πάλι τότε. Οπότε. Και καλά θέλω να φάνε στο μαγαζί μου ένα πλούσιο μενού με κρεατικά κτλ. Μετά την καταγγελία τριών επιχειρηματιών της Κισάμου, άνδρες του αστυνομικού τμήματος εξιχνίασαν την υπόθεση και σε συνεργασία με το αστυνομικό τμήμα Βέλου Βόχας, ο δράστης εντοπίστηκε και συνελήφθη σε ταχυδρομικό κατάστημα στο Βραχάτι Κορινθίας, την ώρα που επιχειρούσε να εισπράξει ταχυδρομική επιταγή 300 ευρώ που είχε καταβάλει ένας εκ των παθόντων. Είναι απίστευτο όλο αυτό που συμβαίνει και στις μέρες μας τώρα πλέον. Και είναι και πάρα πολύ δυσάρεστο αυτό που λέω ότι και πριν 3 χρόνια που είχε γίνει αυτό, κακώς και δεν είχα ενημερώσει εγώ σαν Γιάννης προσωπικά. Γιατί ορίστε, ο άνθρωπος μετά από 3 χρόνια σίγουρα θα έχει εξαπατήσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Σίγουρα αυτό. Στα χρόνια που μεσολάβησαν, πρόλαβε να δράσει σε πολλές πόλεις της Ελλάδας με τα θύματα να προχωρούν σε καταγγελίες, όμως χωρίς να έχει ποτέ συλληφθεί. Όπως διαπιστώθηκε από την έρευνα του αστυνομικού τμήματος Κισάμου, στο παρελθόν είχε καταδικαστεί για άλλες περιπτώσεις απάτης, για εμπρισμό, ακόμη και για ασέλγεια.